πάρουμε πιέσεις τώρα. Όχι, θα δούμε ποιος έχει μεγαλύτερη πίεση. Και οι δύο θα πάρετε πίεση. Όχι, δεν παίρνω πίεση. Και οι δύο. Δεν γίνεται. Πώς Εγώ δεν παίρνω, εγώ πιεσόμετρο δεν βάζω ποτέ. θα πάρουμε του Γιώργη και δεν θα πάρουμε σένα, ναι. Πιεσόμετρο θα βγάλει του Γιώργη. Όχι, πρώτος εγώ πίεση. Και μετά εσύ. Φαίνεται γιατί αλλάζει. Να το εργαλείο ήρθε. Και οι δύο. Και οι δύο θα πάρετε. Πάμε σε μένα. Βάλτε να ρίξω πόσο έχει. Εγώ δεν παίρνω. Όχι, εγώ δεν Όχι, θα κάτσεις να σου πάρουμε. δεν βάζω εγώ. Θα βάλω τώρα, δεν βάζω. Φάει ένα καταήφι να σου πέσει πίεση, έλα. Δεν βάζω, δεν τρώω κατά ίδιο. Άμα δεν πάρεις πίεση, κότα. Δεν παίρνω. Είσαι κότα άμα δεν πάρεις. Θα σου πάρουμε πίεση και μετά θα γίνει κόντρα. Όχι, Ναι. δεν παίρνω. Δεν παίρνεις. Εγώ όχι. Δηλιάζεις άσχημα. Ο Γιώργης γιατί κάθεται να του πάρουμε δηλαδή. Γιώργης την παίρνει γιατί έχει πρόβλημα. Εγώ δεν έχω Να δούμε και εσύ μήπως έχεις. πρόβλημα. Γιατί σε βλέπω και λίγο οχρό. Είναι λίγο το χρώμα σου. Δεν παίρνω προβλήματα. 8 με 12, δεν έσκησε. 11 με 8. Πάρε εσύ. Πάρε ρε. Πάρε ρε. Τι κολώνεις. Έλα διπλό σου. Είσαι κότα. Πες τα πουλά. Βάλτε. Βάλ' του, Άννα, βάλ' του. Δεν βάζω εγώ, δεν βάζω εγώ. Άπλο στο χέρι σου. Δεν βάζω, δεν απλώνω τίποτα. Πιέσεις πήρε ο κύριος που νομίζω ότι φοβάται. Δεν έχει, χαμηλή έχει. Βάλε και εσύ να δούμε. Δεν βάζω, δεν βάζω. Βάλτε, έχει καλύτερα αυτό. Δεν βάζω, Απλώς αριστερό. Βάλε να τον ακερ... Γιώργη. Μη σε γεζίζε μαλάκα. Νικό. Νικό. Τίποτα, είσαι κότα, είσαι κότα. Είσαι κότα. Βάλε να τον κερδίσει και στην πίεση. 18 και 12. Βάλτε μέρα για τους αγγελέα, για τους αγγελέα. 18 και 12 έχει. Εσύ ρε. Βάλε. Πάτε μωρικό θα να δω. δεν βάζω εγώ ρε. Όχι ρε, δεν βάζω ρε. Βάλ' το ρε, άντε ρε, βάλ' το ρε. Προχωρά ρε. Σε μένα, είναι το ίδιο με τους αγγελέα. Ναι, είναι το ίδιο, βάλε το ίδιο. Λέει το ίδιο, λέει. Γιατί είσαστε, δίδυμοι είσαστε. Πιάτε του το χέρι. Πιάτε του το χέρι. Λοιπόν, δίλιασες. Δίλιασες. Ρε Γιάννη, του είπα θα έρθεις από το ρε. Μίλιασε. Δεν βάζεις μισόμετρο, ρε πούσι. Δεν βάζω μισόμετρο. Δεν βάζω ποτέ σου μισόμετρο. Θα βάλω τώρα. Μην μπλάσεις, φέρνουμε την πίεση. Μιλάς μωρέ. Ότι βγάζεις τα γελέα. Έτσι κι αλλιώς το εισαγγελέα έχει πίεση. Μπορεί να λέει ό,τι θέλει ο κύριος. Είναι δουλειά μου. Εισαγγελέα, κοίτα πίεση.